Γεια σας, θέλω ένα παπούτσι. Εννοείται. Τι παπούτσι. Νομίζω κάτι απλό θα ήθελα. Τι θα λέγεις για μποτάκι. Πώς φαίνεται. Ναι, ωραίο, αλλά λίγο απλό. Αν μου τύχει καμιά βάφτιση. Δηλαδή σου τυχαίνουν συχνά βαφτίσεις. Πολύ ωραίο, κομψό. Όχι, τελικά δεν μ' άρεσε. Πάμε λίγο σε γόβα. Τι θα έλεγες λοιπόν για αυτή τη γοβάρα εδώ. Νούμερο 1. Παπα, αυτό είναι λεοπάρδα. Εγώ είμαι vegan. Πάρε μια μπότα. Να. Πάει με το σύνολο στέλνει. Όχι, ρε εσύ. Έχω και μια ορκομοσία να πάω, όχι. Τότε λίγο κάτι πιο επίσημο. Ορκομοσία είπα, sorry. Ορειβασία εννοούσα. Ορειβασία, ωραία. Σου φέρνω και λίγα μποτάκια. 1 hour later. Πού άλλο έχεις να πας, τι άλλο να σου δείξω. Μισό λεπτό. Έλα! Όχι καλέ, τι να ενοχλείς, να δω λίγο χαζεύω. Περνάω την ώρα μου, έχω ραντεβού στο δερματολόγο σε λίγο. Α! Καλή κλίση, άργησα!